Γεια σας παιδιά, σήμερα είναι το πρώτο μου βίντεο και θα σας δείξω ένα κόλπο πώς να γίνεις αόρατος στο σώμα. Λοιπόν, πάμε στα outfits, εκεί που είναι η ταμείας και πηγαίνουμε στο νούμερο 19 και παίρνουμε το πρώτο. Μετά πηγαίνουμε στα tops. Από εκεί πηγαίνουμε στο νούμερο... Ναι, στο νούμερο 18 και πατάμε το πρώτο και γίναμε αόρατοι. Λοιπόν παιδιά, εγώ θα συνεχίσω να κάνω και άλλα βίντεο όπως αυτό και θα παίζουμε και με κάτι φίλους μου στο YouTube και θα σας δείχνουμε τα βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ, γεια σας.